να σας πω μια τελευταία ιστορία. Έχει να κάνει με τον θείο μου τον Μανώλη. Ο θείος μου ο Μανώλης ήταν 90 χρονών σε αυτή την ιστορία που θα σας διηγηθώ. Ένας από 7 παιδιά, γεννημένος και μεγαλωμένος στο πατρικό μου χωριό, τη Γέργη. Σε ηλικία 14 χρονών και για 2 χρόνια, έφηβος δηλαδή, μαζί με άλλα 1500 παιδιά, κάτω από την κάνη του όπλου του κατακτητή. Δεν μπορώ να φανταστώ σε τι συνθήκες ζούσαν. Τι τρώγανε, αν είχαν να φάνε, αν ζεσθενόντουσαν, αν κρυώνανε, αν φοβόντουσαν για τη ζωή τους, τι σκεφτόταν οι γονείς τους. Γενναίος, ευγενικός, χωρατατζής. Νέος λοιπόν, ο θείος μου ο Μανώλης, του άρεσε κάθε Κυριακή να πηγαίνει στη σάλα του χωριού και να χορεύει βάλς με τη μοναδική του αδελφή, την Ευανθία. Δεν είχε παντρευτεί ακόμα. Τώρα, στα 90 του χρόνια, η γυναίκα του είχε πεθάνει. Και κάθε φορά που το συναντούσα, τον έβλεπα πολύ λυπημένο, αναπολούσε το παρελθόν και του υποσχέθηκα, δεν μπορούσα να τον βλέπω έτσι, ότι μία μέρα θα του έφερνα τη θεία Ευανθία για να χορέψουν ένα βάλς. Και τι έκανα? Ήμουνα συνέχεια αποσχολημένη. Όλο και κάτι έμπαινε ως προτεραιότητα, όλο και κάτι ήταν πιο σημαντικό και συνέχεια το ανέβαλα. Ώσπου στο τέλος, η εσωτερική μου φωνή έγινε ολοένα και πιο δυνατή. Τι νομίζεις ότι κάνεις, Αλεξία? Για πόσο καιρό ακόμα νομίζεις ότι θα ζήσει? Και ευτυχώς, μια μέρα, 7 του Οκτώβρη του 17, του έφερα τη θεία Ευανθία. Και χόρεψαν αυτό το βάλς στην αυλή. Μας μείνει αξέχαστο και ευτυχώς που το έκανα, γιατί 2 μέρες αργότερα μπήκε στο νοσοκομείο για τελευταία φορά. Πόσες παρόμοιες ιστορίες έχουμε να μοιραστούμε. Το χρόνο πριν πεθάνει, βάλθηκε να μοιράζει σε όποιον συναντούσε, γνωστό και άγνωστο, ένα από τα αγαπημένα του κείμενα. Γραμμένο με τα δικά του γράμματα. Ένα χαμόγελο δεν στοιχίζει τίποτα, κι όμως είναι πολύτιμο. Πλουτίζει εκείνον που το δέχεται, χωρίς να φτωχαίνει αυτόν που το δίνει. Δεν διαρκεί παρά μονάχα μια στιγμή, αλλά η ανάμνησή του είναι καμιά φορά αιώνια. Ένα χαμόγελο αναπαύει τον κουρασμένο, δίνει θάρρος στον απογοητευμένο, αναπτερώνει την αισιοδοξία και δημιουργεί την ευτυχία στο σπίτι. Κι όμως, δεν δανείζεται, δεν κλέβεται, δεν αγοράζεται, δεν παίρνεται
Γιατί είναι κάτι που έχει αξία όταν δίνεται. Κι αν καμιά φορά συναντήσετε κανέναν άνθρωπο που δεν σας χαρίζει το χαμόγελό του, φανείτε γενναιόδοροι και ανώτεροι άνθρωποι και δώστε του εσείς το δικό σας. Γιατί κανένας δεν το έχει τόσο ανάγκη όσο εκείνος που δεν μπορεί να το δώσει. Μανώλης Τζουρτζάκης, για κάθε σπίτι. Η πέμπτη λοιπόν βιταμίνη είναι το χαμόγελο. Και θέλω να θυμόμαστε από σήμερα ότι το να έχω θετική σκέψη είναι επιλογή. Και είναι κάτι που απλώς το κάνω. Το λέω, το κάνω, το πράττω. Δίνει δύναμη σε μένα, είναι παράγοντας επιτυχίας. Τώρα πλέον οι εταιρείες μέσα στις δεξιότητες που θα αναζητούν από τους εργαζόμενους με βάση τις στατιστικές που διαβάζω, είναι η αισιοδοξία. Είναι μια δεξιότητα η αισιοδοξία. Και επειδή έχω την επιλογή, σημαίνει ότι είμαι άνθρωπος ελεύθερος. Σας ευχαριστώ.